Η σημερινή εκδήλωση έχει πάρα πολύ σχέση, είμαστε όλοι πάρα πολύ προβληματισμένοι με την πορεία που έχει πάρει η κοινωνία και ειδικά ο αθλητισμός τα τελευταία χρόνια και κάνουμε μια μικρή προσπάθεια ώστε να πείσουμε τα νέα παιδιά ότι ο αθλητισμός, όχι μόνο το ποδόσφαιρο, δεν είναι αυτό το οποίο εμφανίζεται τώρα. Ο αθλητισμός είναι άμυλα, είναι υγιής τομέας της κοινωνικής μας ζωής και πρέπει να το δουν από αυτή την πλευρά και όχι πια πρωταγωνιστικά και μόνο. Μια ωραία εκδήλωση σήμερα στη Δημοτική Βιβλιοθήκη Κοζάνης, μια εκδήλωση που συνδυάζει την παρουσίαση αθλητικών βιβλίων, που παρουσιάζει τη δωρεά, που έχουμε τη δωρεά ενός συνόλου βιβλίων αθλητικού περιεχομένου με το οποίο εμπλουτίζεται η βιβλιοθήκη μας και βέβαια είναι μια ευκαιρία να θυμηθούμε έναν εκλειπώντα συμπολίτη μας, έναν εκλειπώντα αθλητή και εκπαιδευτικό, ο οποίος έδωσε το στίγμα του στη διαδρομή του από αυτήν την πόλη. Είναι γεγονός ότι τα βιβλία αθλητικού περιεχομένου έλειπαν από την βιβλιοθήκη μας και νομίζω θα είναι μια από τις πρώτες βιβλιοθήκες, ιστορικές βιβλιοθήκες και σύγχρονες βιβλιοθήκες γενικότερα, που αρχίζει να αποκτά αυτό το ειδικό θεματικό πεδίο του αθλητικού βιβλίου. Το βιβλίο έχει τίτλο «Κόμμα αλλάζουμε ομάδα ποτέ» ή «Όταν ο Μίκης Θεοδωράκης συνάντησε το ποδόσφαιρο». Επί της ουσίας είναι ένα βιβλίο, κατά τη γνώμη μου, ύμνος για το ποδόσφαιρο, το καλό ποδόσφαιρο, το ποιοτικό ποδόσφαιρο. Επιτρέψτε να πω ότι χρησιμοποίησαμε τον Μίκη Θεοδωράκη και τα όσα έχει πει και τόσα έχει κάνει για το ποδόσφαιρο, προκειμένου να γράψουμε ένα βιβλίο που να πάει το φύλαθλο, να κατανοεί ορισμένα πράγματα καλύτερα, τι είναι το ποδόσφαιρο. Προς Θεού, δεν θέλουμε να πούμε ότι οι άνθρωποι πρέπει να αλλάζουν κόμματα σε καμιά περίπτωση, αλλά αυτό είναι μια πραγματικότητα. Και εμείς οι άνθρωποι του αθλητισμού και ειδικότερα του ποδοσφαίρου, όχι μόνο ανησυχούμε, θλιβόμαστε γιατί ακολουθεί μια φθήνουσα πορεία. Δυστυχώς το ποδόσφαιρό μας στην μετάβασή του από τον ερασιτεχνικό στον επαγγελματικό χαρακτήρα δεν ακολούθησε τα σωστά βήματα. Νομίζω ότι τις κακές εκδοχές του επαγγελματισμού υιοθέτησε και όχι τις σύγχρονες που θα μπορούσαν να συμβαδίζουν με το πνεύμα του αθλητισμού. Ο Νίκος ήταν η επιτομή του αθλητισμού. Ήταν ένας παναθλητής, ο οποίος με μεγάλη αγάπη υπηρέτησε χωρίς κανένα όφελος, απλά μόνο την ικανοποίησή του ότι προσπάθησε με όλες τις δυνάμεις να προσφέρει στον αθλητισμό με στόχο να προσελκύσει νέα παιδιά. Ο Νίκος είναι ένας άνθρωπος απλησίαστος, θα το χαρακτήριζα, ένας άνθρωπος που λείπει από το ελληνικό ποδόσφαιρο, λείπει από την ελληνική κοινωνία και θα λείπει, φοβάμαι πολύ, για πάρα πολλά χρόνια ακόμα. Ας τον έχει καλά ο Θεός, γιατί με τέτοιους ανθρώπους κάτι μπορούμε να κάνουμε, να ανεβάσουμε τον ποδόσφαιρο μας, το οποίο δυστυχώς πολλές δεκαετίες δεν είναι σε καλή κατάσταση.